Το ερώτημα που αιωρείται αυτόν τον καιρό στην ελληνική κοινωνία είναι πώς θα ανατρέψουμε την κατοχική κυβέρνηση και τι πρέπει να κάνει το κίνημα των αγανακτισμένων για να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Το κατοχικό καθεστώς διεξάγει έναν αμήλικτο πόλεμο εις βάρος του ελληνικού έθνους. Ο ελληνικός λαός βρίσκεται σε κατάσταση πολιορκίας. Του κόβουν το ρεύμα, του κόβουν το τηλέφωνο, του κόβουν τη ΔΕΗ, τον απολύουν, δεν έχει να θρέψει τα παιδιά του. Κι όμως, ενώ αυτή τη στιγμή χρειάζεται ένας εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας, ορισμένοι ανόητοι, ορισμένοι βολεμένοι προσπαθούν να πείσουν τον ελληνικό λαό ότι το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να συμμετάσχει στην εκλογική διαδικασία του κατοχικού καθεστώτος. Το κίνημα των αγανακτισμένων πρέπει να ρίξει το σύνθημα «Αποχή από τις κατοχικές εκλογές». Άλλο πράγμα η παθητική αποχή και άλλο πράγμα η ενεργητική αποχή. Ενεργητική αποχή σημαίνει ότι εμείς, ο ελληνικός λαός, από τα κάτω, από τις λαϊκές συνελεύσεις, θα διοργανώσουμε παράλληλες εκλογές και θα αναδείξουμε τους δικούς μας εκπροσώπους σε ένα άλλο κοινοβούλιο, όχι στο κατοχικό κοινοβούλιο. Μποϊκοτάζ των κατοχικών εκλογών δεν σημαίνει απέχουμε από τις εκλογές, αντιθέτως, σημαίνει ότι συμμετέχουμε σε εκλογές. Ποιες εκλογές? Στις λαϊκές εκλογές, σε αυτές που έχουν διοργανώσει οι ελεύθεροι Έλληνες και όχι οι κατακτητές. Μποϊκοτάζ των εκλογών σημαίνει κάτι πιο σοβαρό. Σημαίνει απονομιμοποίηση του καθεστώτος. Γιατί? Από τη στιγμή που όλοι οι Έλληνες πατριώτες λένε ότι η κατοχική κυβέρνηση έχει υπογράψει νόμους όπως είναι το Μνημόνιο, όπως είναι η Δανειακή Σύμβαση και όλα αυτά είναι απαράδεκτα. Όταν λοιπόν λέμε ότι αυτή η κατοχική κυβέρνηση δεν δικαιούται να υπογράφει τέτοιους νόμους, δεν έχει την νομιμότητα, τη λαϊκή ετυμηγορία, την ίδια στιγμή δεν έχει τη λαϊκή νομιμοποίηση να διενεργήσει εκλογές. Δεν είναι δυνατόν εμείς οι Έλληνες πολίτες να συμμετέχουμε σε εκλογές των κατακτητών. Διότι έτσι όχι μόνο νομιμοποιούμε το κατοχικό καθεστώς, αλλά νομιμοποιούμε και το μνημόνιο. Μποϊκοτάροντας την εκλογική διαδικασία που σκοπεύει να διενεργήσει ο κατοχικός πρωθυπουργός, σημαίνει ότι απορρίπτουμε όλο τον αξιακό και ηθικό του κώδικα. Σημαίνει ότι απορρίπτουμε τους εκλογικούς καταλόγους, απορρίπτουμε το εκλογικό μέτρο, τους εκλογικούς νόμους. Αποκλείουμε τα προδοτικά κόμματα από τις λαϊκές εκλογές των ελευθέρων Ελλήνων. Διενεργώντας ανεξάρτητες, ελεύθερες εκλογές με αποκλεισμό των προδοτικών κομμάτων, βοηθάμε τον ελληνικό λαό να συμμετέχει στα κοινά. Βοηθάμε τον ελληνικό λαό να συμμετέχει στην εξουσία. Αντιθέτως, εάν εμείς, οι εκπρόσωποι των αγανακτισμένων, δώσουμε το σύνθημα της συμμετοχής στις κατοχικές εκλογές, εθίζουμε τον ελληνικό λαό στη σκλαβιά. Εθίζουμε τον ελληνικό λαό στην παθητικότητα. Τώρα πρέπει να πείσουμε τον ελληνικό λαό να απέχει από τις κατοχικές εκλογές. Και όχι μόνο αυτό, εμείς οι αγανακτισμένοι πρέπει να ανοίξουμε ένα μέτωπο συγκρούσεως με τη συντεχνία των βολεμένων, η οποία προσπαθεί πάση θυσία να κάνει μια εκλογική συνδιαλλαγή με το κατοχικό καθεστώς. Αυτή την εκλογική συνδιαλλαγή πρέπει πάση θυσία να την αποτρέψουμε. Ανατροπή, εξέγερση, επανάσταση και μποϊκοτάζ των κατοχικών εκλογών. Αυτή είναι η τακτική των αγανακτισμένων.